Μία μέρα στην Ιρεμβέργη. Παραμονή πρωτοχρονιάς και ώρα 8 φτάσαμε στο αεροδρόμιο, με την ίστα να μην κρύβεται. Είχε αρκετό κόσμο, επιβιβαστήκαμε και μετά από σχεδόν 2,5 ώρες φτάσαμε στην Ιρεμβέργη. Αφήσαμε γρήγορα τη βαλίτσα στο ξενοδοχείο, πήγαμε για ένα καφεδάκι και μετά ξεκινήσαμε τη βόλτα. Είχε παγωνιά, αλλά ευτυχώς είχα φορέσει πολύ χοντρά ρούχα. Περπατήσαμε λοιπόν στην αγορά και στην παλιά πόλη που ήταν πανέμορφη. Είδαμε υπέροχα κτίρια και αυτά τα σπίτια δίπλα στο ποτάμι ήταν φοβερά. Κατά τις 5 λοιπόν που έκλεισαν και τα μαγαζιά, πήγαμε για φαγητό. Πήραμε κάτι πιτούλες, μία σούπα φακής με κάρι που παραδόξως μου άρεσε και φυσικά λουκάνικα και σνίτσελ. Μετά συνεχίσαμε τη βόλτα και κάναμε μία στάση για λίγα ακόμα λουκάνικα με πατάτες και στη συνέχεια πήγαμε στο ξενοδοχείο όπου ξέχασα να βγάλω βίντεο το δωμάτιο, αλλά έβγαλα τη θέα. Στις 8:30 πήγαμε να στήσουμε τις κονσόλες στο Voodoo, το μαγαζί που θα έπαιζα μουσική. Γυρίσαμε για λίγο στο ξενοδοχείο να ετοιμαστούμε και 11:30 ξαναπήγαμε στο μαγαζί. Εν τω μεταξύ στο δρόμο βλέπαμε παντού πυροτεχνήματα και δεν είχε καν αλλάξει η χρονιά. Και πήγε 12! Καλή χρονιά! Μπήκε το 2026 και ξεκινήσαμε το πάρτι. Περάσαμε τέλεια, 7:30 το πρωί τελειώσαμε, πήγαμε για ύπνο και αργά το μεσημέρι που ξυπνήσαμε ξεκινήσαμε πίσω για Θεσσαλονίκη.